Γεια σας μάγκες, τι κάνετε, πως είστε? Σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Πρώτο βίντεο με Minecraft, οπότε δεν θα κάνουμε πολλά πράγματα. Θα σας δείξω το base μου, τα stats μου και τι με έφερε στο να παίζω το Donuts MP. Και πώς μπορώ να σας βοηθήσω και να παίζουμε μαζί στο Donuts MP επίσης. Οπότε πάμε στο βίντεο, ναι. Είμαστε εδώ, ο Steve, και παίζουμε Minecraft στο Donuts MP. Αυτή είναι η βάση μου, πολύ ωραία, εμένα μου αρέσει. Και εντάξει, τα chest δεν έχω κάτι πολύτιμο, κάποιο obsidian, iron, πάρει iron. Αυτό είναι εδώ το ender chest μου, με ένα netherite pickaxe που έχει unbreaking 3, shield touch, efficiency 4 και mending, που με βοηθάει γενικά πάρα πολύ. Το αγόρασα με 2,6 million. Γενικά δεν έχω κάτι άλλο πολύ καλό. Το crafting table μου, το smithing table, το anvil και ο φούρνος μου. Εδώ είναι κάποια chest μου, το πάτωμα το έχω κάνει με 2 items. Και εδώ είναι το kelp farm μου που μαζεύει εδώ το σύνορα. Έχει μαζέψει πολλά, θα έλεγα. Σε ένα επόμενο βίντεο θα σας δείξω πώς γίνεται να φτιάξετε και το δικό σας. Τώρα, δεν μένω μόνος μου και μένω με 2 φίλες μου, ένας είναι και YouTuber μάλιστα. Ο ένας φίλος μου, ο Mike by the way world, είναι πολύ καλός στο Minecraft γενικά. Δεν ξέρω γιατί κάνει πολύ μικρά τα σπίτια του, αλλά γενικά αυτό είναι το σπίτι του. Δηλαδή δείτε, δεν έχει κάτι τόσο καλό να πεις wow. Μετά αυτό είναι το σπίτι του Epic Parry, πολύ γνωστός YouTuber. Πηγαίνετε, κάντε του ένα subscribe, θα τον βοηθήσει πολύ. Παίζουμε εδώ μαζί, έχει κάποια items από ό,τι βλέπετε. Και τον βοήθησε επίσης να φτιάξει και το δικό του kelp farm, που και εκεί νομίζω μαζεύει το σύνορα. Γιατί έχει μαζέψει το, θα έλεγα, δεν ξέρω, κάτι λάθος το έκανε μάλλον. Αλλά ναι, εγώ ξεκίνησα να παίζω Donuts MP επειδή έβλεπα πολύ YouTube, έτσι scroll στο YouTube, και μια μέρα βλέπω ένα βίντεο ενός YouTuber που έλεγε για το Donuts MP. Μίλαγε τέλος πάντων και έπαιζε Donuts MP την ίδια στιγμή. Και αυτό τέλος πάντων μου κίνησε πολύ το ενδιαφέρον. Και είπα γιατί όχι, αφού είχα ήδη Minecraft, γιατί να μην μπω. Τώρα παίζω από Bedrock. Έτσι το είπα και στους φίλους μου να μπούμε να παίξουμε όλοι μαζί, να κάνουμε, να ράνουμε. Έχουμε μπει, παίζουμε γενικά κάθε μέρα. Πολύ ωραίο γενικά το Donuts MP. Σε αυτό το Donuts MP πρέπει να μαζεύεις λεφτά πουλώντας items και μετά να αγοράζεις items. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω 4,9 εκατομμύρια ευρώ, 190 shards, έχω κάνει 4 kills, έχω πεθάνει 182 φορές και έχω παίξει αυτό το σερβερ για 1 μέρα και 14 ώρες. Εντάξει, πιστεύω για 1 μέρα και 14 ώρες αυτά μπορούσα να είχα και καλύτερα stats, όμως θα εξελιχθώ, θα μάθω καινούργια πράγματα, θα αναβαθμίσω, θα κάνω το base μου καλύτερο. Δηλαδή εντάξει, βλέπετε, δεν είναι και ό,τι καλύτερο αυτό το base. Γίνεται να κάνω ένα μικρό improve. Επίσης, εντάξει, τι είναι αυτό, ένα τέτοιο εδώ, ένα χαζομάρα εκεί, μαζεύει λίγο νερό, δεν είναι κάτι τρελό δηλαδή. Θα προσπαθήσω να γίνω billionaire. Κάποια βασικά tips για τα commands επίσης. Όταν γράφεις /auction, αυτό δηλαδή το command, θα σου βγάλει πράγματα να αγοράσεις. Εδώ γενικά έχει πολλά enderpearls, να ξέρετε, τώρα σε λίγο θα μας βγάλει εδώ enderpearls, πάρα πολλά όμως. Περιμένετε. Ναι, δεν ξέρω τώρα γιατί δεν έχει, αλλά γενικά έχει πάρα πολλά enderpearls. Συνήθως. Δεν πειράζει, τώρα δεν έχει. Και γίνεται εδώ να κάνεις το filter Titans με τη λιγότερη τιμή, με τη ψηλότερη τιμή, που κάνουν όλα 1 τρίλιο. Δεν ξέρω γιατί. Και αυτά που μπήκαν πριν πάρα πολύ λίγο καιρό. Δηλαδή
παίρνει 10 δεύτερα, ξέρω εγώ. Τι είναι αυτό? Wow. Και μετά το quick buy μπορώ εγώ να βάλω εδώ ένα ancient debris, να αγοράσω ένα που κάνει 3,2 million και να το πάρω κατευθείαν. Ενώ αν το κάνω από το search ancient debris, θα μου έχει 3,1 εκατομμύρια το ένα. Οπότε εγώ πιστεύω συμφέρει στο quick buy πιο πολύ να τα αγοράσετε. Αλλά εδώ μπορείτε να βρείτε πολλές προσφορές. Τώρα το πουλάνε ένα-ένα. Αλλά ας πούμε, πείτε ότι θέλετε να αγοράσετε ένα... Όπα, ωραίο αυτό το σπαθί, θα το αγοράσω. Ναι, τέλος πάντων. Πείτε ότι θέλετε ας πούμε να αγοράσετε ένα netherite pickaxe. Πηγαίνετε εδώ στο search και γράφετε netherite pickaxe. Προσέξτε με σωστή ορθογραφία. Μετά κλικάρτε απ' έξω. Όπα, το γράψα λάθος. Γι' αυτό σας είπα να το γράφετε πάντα σωστά. Τώρα εδώ τα pickaxes είναι λίγο ακριβά, δηλαδή 3,1 million, εντάξει, είναι λίγο υπερβολικό, 16, 12. 89 million κάνει αυτό εδώ που είναι ένα PvP set. Για να κάνεις PvP γενικά είναι πολύ ωραίο. Θέλω μια φορά να το αγοράσω γιατί το armor, δείτε, είναι πάρα πολύ καλό armor και τέτοια πράγματα. Και εδώ προχωράς και βρίσκεις και άλλες προσφορές. 13 εκατομμύρια, 14. Αλλά τώρα το έχω βάλει στο recently list. Αν πατήσουμε το lowest price εδώ, θα έχει πολύ καλές τιμές για τα pickaxes. Μετά, αν πάμε στο your items, εγώ ας πούμε έχω βάλει για 6,7 million, 6,7 ένα netherite axe και πιστεύω πως θα το αγοράσουν με καλή τιμή. Πείτε ότι δεν μ' αρέσει αυτή η τιμή. Μπορώ να πατήσω το list, να βάλω τα item που θέλω εδώ και να γράψω 3,4 million. Να το βάλω να πουλιέται και μπορεί σε λίγο καιρό να μου δοθούν τα λεφτά και αντί να έχω το 4,8 million να έχω 8,2 million, που είναι μια μεγάλη διαφορά γιατί μπορείς να αγοράσεις περισσότερα items. Αν θέλετε part 2 γράψτε στα comments και τα λέμε.